Υπάρχει ένα πλάσμα που ζει ανάμεσά μας, τόσο μικρό που μπορεί να περάσει απαρατήρητο μέσα από τη σίτα ενός παραθύρου, τόσο αθόρυβο που δεν θα το ακούσετε ποτέ να πλησιάζει και τόσο φωνικό που ένα μόνο τσίμπημά του μπορεί να σας στείλει σε κόμμα μέσα σε λίγα λεπτά. Δεν είναι φίδι, δεν είναι αράχνη, δεν είναι κανένα από τα πλάσματα που φοβάστε ήδη. Είναι κάτι πολύ χειρότερο, κάτι που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν καν ότι υπάρχει. Κάθε χρόνο, περισσότερα από 100 άτομα παγκοσμίως χάνουν τη ζωή τους από το δηλητήριο αυτού του αόρατου κυνηγού. Οι γιατροί το ονομάζουν αναφυλαξία, οι επιστήμονες το χαρακτηρίζουν ως το πιο ισχυρό δηλητήριο, αναγραμμάριο σωματικού βάρους που έχει ανακαλυφθεί ποτέ στο ζωικό βασίλειο, αλλά οι περισσότεροι από εμάς δεν έχουμε ιδέα ότι αυτό το πλάσμα μπορεί να κρύβεται στο σπίτι μας, στον κήπο μας, ακόμη και στο κρεβάτι μας. Η ιστορία της Μαρίας Γοντζάλες από την Αργεντινή άλλαξε για πάντα την αντίληψή μας για αυτά τα μικροσκοπικά τέρατα. Ήταν ένα ήρεμο απόγευμα του Μαρτίου, όταν η Μαρία αποφάσισε να καθαρίσει τη σοφίτα του παλιού της σπιτιού. Φορούσε γάντια, μάσκα, είχε πάρει όλα τα μέτρα προστασίας που μπορούσε να σκεφτεί. Αυτό που δεν περίμενε ήταν ότι ο εχθρός της κρυβόταν σε ένα σκονισμένο κουτί, περιμένοντας υπομονετικά την κατάλληλη στιγμή. Το τσίμπημα ήταν τόσο μικρό που αρχικά η Μαρία νόμιζε ότι την τσίμπησε ένα κουνούπι, μια μικρή πινελιά πόνου, τίποτα περισσότερο. Αλλά μέσα σε 10 λεπτά τα χέρια της άρχισαν να πρίζονται. Σε 20 λεπτά δυσκολευόταν να αναπνεύσει. Σε μισή ώρα βρισκόταν στο τμήμα επιγόντων περίπτων σε κατάσταση σοκ. Οι γιατροί δούλεψαν απεγνωσμένα για να τη σώσουν, χωρίς να γνωρίζουν τι ακριβώς την είχε δειγματίσει. Αυτό που ανακάλυψαν μετά από εβδομάδες ερευνών άλλαξε τα πάντα. Ο δράστης δεν ήταν ούτε φίδι, ούτε σκορπιός, ούτε καμία από τις συνηθισμένες υποψίες. Ήταν ένα πλάσμα τόσο μικρό που χρειαζόταν μικροσκόπιο για να το εντοπίσουν, αλλά με δηλητήριο τόσο ισχυρό που μπορούσε να σκοτώσει έναν άνθρωπο βάρους 70 κιλών με μόλις 10 μικρογραμμάρια. Το Pogonomyrmex maricopa, ή όπως το ξέρουν οι ερευνητές, το μυρμήγκι του θανάτου, είναι το πιο δηλητηριώδες έντομο που έχει καταγραφεί ποτέ στον πλανήτη μας. Ζει στις ερήμους του νοτιοδυτικού τμήματος των Ηνωμένων Πολιτειών, αλλά τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει να επεκτείνει την παρουσία του σε περιοχές που κανείς δεν θα περίμενε. Κλιματική αλλαγή, εμπόριο ζώων, ακόμη και τα ταξίδια μας έχουν βοηθήσει αυτόν τον μικροσκοπικό δολοφόνο να ταξιδέψει σε νέους προορισμούς. Αλλά γιατί είναι τόσο φωνικό? Η απάντηση κρύβεται στη χημική σύνθεση του δηλητηρίου του, μια πολύπλοκη μίξη πρωτεϊνών και αλκαλοειδών που έχει εξελιχθεί για να κάνει ένα πράγμα μόνο: να σκοτώνει γρήγορα και αποτελεσματικά. Όταν το μυρμήγκι νιώθει απειλή, εκτοξεύει το κεντρί του και εγχύει ένα κοκτέιλ τοξινών που αρχίζει αμέσως να καταστρέφει τα κύτταρα του θύματος. Η πρώτη τοξίνη, την οποία οι επιστήμονες ονομάζουν φάντασμα της ερήμου, προσβάλλει άμεσα το νευρικό σύστημα. Μπλοκάρει τα κανάλια νατρίου στους νευρώνες, προκαλώντας άμεσο πόνο που οι θεραπευτές περιγράφουν ως χειρότερο από οποιοδήποτε άλλο έντομο ή αράχνη. Αλλά αυτό είναι μόνο η αρχή. Η δεύτερη τοξίνη στοχεύει στο καρδιαγγειακό σύστημα, προκαλώντας ραγδαία πτώση της αρτηριακής πίεσης και δυσκολία στην κυκλοφορία του αίματος. Η τρίτη τοξίνη είναι ίσως η πιο ύπουλη από όλες. Προκαλεί μαζική απελευθέρωση ισταμίνης από τα κύτταρα του ανοσοποιητικού συστήματος, δημιουργώντας μια καταστροφική αλλεργική αντίδραση που μπορεί να σκοτώσει ακόμη και άτομα που δεν έχουν ιστορικό αλλεργιών. Το σώμα ουσιαστικά στρέφεται εναντίον του εαυτού του, καταραίοντας από μέσα. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμη πιο τρομακτικό για το Pogonomyrmex maricopa. Σε αντίθεση με άλλα επικίνδυνα έντομα που επιτίθενται μόνο όταν απειλούνται, αυτό το μυρμήγκι είναι εξαιρετικά επιθετικό. Μπορεί να επιτεθεί χωρίς καμία πρόκληση, ειδικά αν νιώσει ότι η φωλιά του κινδυνεύει. Και εδώ έρχεται το πραγματικά τρομακτικό μέρος. Ζουν σε αποικίες που μπορούν να φτάσουν τις δεκάδες χιλιάδες άτομα. Φανταστείτε να σηκώνετε μια πέτρα στον κήπο σας και να ανακαλύπτετε ότι από κάτω κρύβεται μια ολόκληρη στρατιά από αυτά τα μικροσκοπικά όπλα. Σε χρόνο ρεκόρ, εκατοντάδες από αυτά θα βγουν στην επιφάνεια, έτοιμα να υπερασπιστούν το έδαφος τους με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο που ξέρουν. Και το χειρότερο απ' όλα, μπορούν να τσιμπήσουν επανειλημμένα, εγχύοντας κάθε φορά φρέσκο δηλητήριο στο θύμα τους.
Η ιστορία του δόκτορα James Harrison από το Πανεπιστήμιο της Αριζόνα αποκαλύπτει ακόμη πιο ανατριχιαστικές λεπτομέρειες. Ο Χάρισον, ένας έμπειρος εντομολόγος που είχε περάσει δεκαετίες μελετώντας επικίνδυνα έντομα, είχε πάντα πάρει προφυλάξεις όταν εργαζόταν με το Pogonomyrmex, γάντια, προστατευτικά ρούχα, ακόμη και ειδικά παπούτσια με ενισχυμένη σόλα. Αλλά ένα πρωινό, ενώ εξέταζε δείγματα στο εργαστήριό του, παρατήρησε ότι ένα από τα μυρμήγκια είχε αποδράσει από το δοχείο του. Πανικόβλητος, άρχισε να ψάχνει παντού. Το βρήκε τελικά πάνω στο μανίκι του πουκαμίσου του. Προσεκτικά προσπάθησε να το αφαιρέσει, αλλά το μυρμήγκι ήταν πιο γρήγορο. Μέσα σε δευτερόλεπτα είχε διατρυπήσει το ύφασμα και τον είχε τσιμπήσει στον αντίχειρα. Ο Χάρισον, παρά την εμπειρία του, δεν ήταν έτοιμος για αυτό που θα ακολουθούσε. Ο πόνος ήταν ακαριαίος και συντριπτικός, όχι απλά έντονος, αλλά κάτι που περιέγραφε αργότερα ως σαν να πυροβολήθηκα από ηλεκτροσόκ που δεν σταματούσε. Μέσα σε 5 λεπτά όλο του το χέρι είχε πριστεί. Σε 10 είχε δυσκολία να κουνήσει τα δάχτυλά του. Σε 15 ένιωθε ζάλι και ναυτία. Η καρδιά του χτυπούσε τόσο δυνατά που μπορούσε να την ακούσει στα αυτιά του. Αυτό που τον έσωσε ήταν η γρήγορη αντίδρασή του. Αμέσως μετά το τσίμπημα έκανε ένεση αδρεναλίνης που είχε πάντα στο εργαστήριό του για τέτοιες περιπτώσεις. Αλλά ακόμη και μετά από τη θεραπεία χρειάστηκαν εβδομάδες για να ανακάμψει πλήρως. Το χέρι του έμεινε μουδιασμένο για μήνες και μέχρι σήμερα έχει περιορισμένη κινητικότητα στον αντίχειρά του. Η περίπτωση του δόκτορα Χάρισον αποκάλυψε κάτι ακόμη πιο ανησυχητικό. Το δηλητήριο του Pogonomyrmex maricopa δεν επηρεάζει όλους με τον ίδιο τρόπο. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι φυσικά πιο ανθεκτικοί, αλλά υπάρχουν και άλλοι που είναι εξαιρετικά ευαίσθητοι. Δυστυχώς, δεν υπάρχει τρόπος να προβλέψει κανείς σε ποια κατηγορία ανήκει μέχρι να είναι πολύ αργά. Αυτό καθιστά το Pogonomyrmex maricopa ακόμη πιο επικίνδυνο. Ένα άτομο μπορεί να χτυπηθεί και να νιώσει μόνο ήπιο πόνο, ενώ ένα άλλο άτομο, με τις ίδιες ακριβώς συνθήκες, μπορεί να καταλήξει τον στο νοσοκομείο σε κρίσιμη κατάσταση. Η απρόβλεπτη φύση της αντίδρασης κάνει κάθε συνάντηση με αυτό το έντομο μια ρουλέτα της ζωής, Αλλά πού ακριβώς μπορεί κανείς να συναντήσει αυτά τα θανατηφόρα πλάσματα? Η παραδοσιακή τους ενδιαιτήματα περιλαμβάνει τις ερήμους της Αριζόνα, του Νέου Μεξικού και μέρη του Τέξας. Προτιμούν ξηρά, αμμώδη εδάφη όπου μπορούν να κατασκευάσουν τις πολύπλοκες φωλιές τους. Αυτές οι φωλιές μπορεί να φτάνουν αρκετά μέτρα κάτω από την επιφάνεια, με δεκάδες διαδρόμους και θαλάμους που στεγάζουν την αποικία. Όμως τα τελευταία χρόνια, οι επιστήμονες έχουν αρχίσει να εντοπίζουν αυτά τα μυρμήγκια σε περιοχές όπου δεν είχαν παρατηρηθεί ποτέ πριν. Η κλιματική αλλαγή έχει επεκτείνει την κατάλληλη ζώνη διαβίωσής τους, ενώ η αυξανόμενη θερμοκρασία σε πολλές περιοχές τα κάνει να νιώθουν πιο άνετα σε νέα περιβάλλοντα. Πρόσφατα έχουν εντοπιστεί σε μέρη της Καλιφόρνια, της Νεβάδα, ακόμη και στο νότιο Κολοράντο. Αλλά το πιο ανησυχητικό από όλα είναι ότι έχουν βρεθεί και σε αστικές περιοχές. Πάρκα, κήπους, ακόμη και αυλές σπιτιών έχουν γίνει νέα σπίτια για αυτά τα θανατηφόρα έντομα. Η έλλειψη φυσικών εχθρών στα αστικά περιβάλλοντα, σε συνδυασμό με την άφθονη τροφή από απορρίμματα και άλλα έντομα, τα έχει κάνει να ευδοκιμούν σε χώρους όπου οι άνθρωποι ζουν και εργάζονται. Η Τζένιφερ Μίλερ, μια οικογενειάρχα από το Φίνιξ της Αριζόνα, ανακάλυψε αυτή την τρομακτική πραγματικότητα με τον πιο σκληρό τρόπο. Είχε παρατηρήσει κάποια περίεργα μικρά μυρμήγκια στην αυλή της για εβδομάδες, αλλά δεν είχε δώσει ιδιαίτερη σημασία. Μέχρι την ημέρα που το 4χρονο παιδί της, παίζοντας στην άμμο, έπεσε πάνω σε μια από τις φωλιές τους. Τα κραυγές του παιδιού έφεραν τρέχοντας την Τζένιφερ. Βρήκε το μικρό καλυμμένο με δεκάδες μικρά μυρμήγκια, κλαίγοντας απεγνωσμένα. Προσπαθώντας να τα αφαιρέσει με τα χέρια, η ίδια δέχτηκε πολλαπλά τσιμπήματα. Μέσα σε λίγα λεπτά και τα δύο βρίσκονταν στο τμήμα επιγόντων περιπτώσεων. Το παιδί χρειάστηκε 3 μέρες νοσηλείας για να σταθεροποιηθεί η κατάστασή του. Αυτό που κάνει το Pogonomyrmex maricopa ακόμη πιο επικίνδυνο είναι η συμπεριφορά του όταν επιτίθεται. Σε αντίθεση με τα περισσότερα μυρμήγκια που μπορεί να τσιμπήσουν μία φορά και να φύγουν, αυτά επιμένουν. Κρατιούνται στο θύμα τους με τις ισχυρές τους αγώνες και συνεχίζουν να τσιμπούν επανειλημμένα, εγχύοντας φρέσκο δηλητήριο με κάθε επίθεση. Μια μελέτη
έδειξε ότι ένα μόνο μυρμήγκι μπορεί να τσιμπήσει έως 12 φορές σε λιγότερο από 1 λεπτό. Και αν αυτό δεν είναι αρκετά τρομακτικό, υπάρχει και η φερομόνη συναγερμού που εκπέμπουν όταν επιτίθενται. Αυτή η χημική ουσία καλεί άλλα μέλη της αποικίας να έρθουν για βοήθεια, μετατρέποντας ένα μόνο τσίμπημα σε μια συλλογική επίθεση εκατοντάδων εξαγριωμένων εντόμων. Είναι σαν να πατάτε ένα κουμπί συναγερμού που ειδοποιεί όλους τους κατοίκους μιας πολυκατοικίας ότι υπάρχει εισβολέας. Αλλά πώς μπορεί κανείς να προστατευτεί από αυτόν τον αόρατο εχθρό? Η πρώτη γραμμή άμυνας είναι η γνώση και η αναγνώριση. Το Pogonomyrmex maricopa είναι ένα σχετικά μεγάλο μυρμήγκι, περίπου 8 έως 10 χιλιοστά σε μήκος, με χαρακτηριστικό καστανέριθρο χρώμα. Έχει ένα διογκωμένο κεφάλι με ισχυρές σαγόνες και ένα κεντρί που είναι ορατό στο πίσω μέρος της κοιλιάς του. Οι φωλιές τους είναι επίσης αναγνωρίσιμες. Συνήθως εμφανίζονται ως μικρή λόφη άμμου ή χώματος με μια κεντρική είσοδο. Γύρω από τη φωλιά μπορεί να παρατηρήσετε μια περιοχή όπου η βλάστηση είναι αραιή ή ανύπαρκτη, καθώς τα μυρμήγκια απομακρύνουν οτιδήποτε θα μπορούσε να εμποδίσει την άμυνα της αποικίας τους. Αν δείτε κάτι τέτοιο, απομακρυνθείτε αμέσως και καλέστε επαγγελματίες. Η πρόληψη είναι κλειδί. Αν ζείτε σε περιοχή όπου αυτά τα μυρμήγκια μπορεί να υπάρχουν, ποτέ μην περπατάτε ξυπόλυτοι στην ύπαιθρο. Φοράτε πάντα κλειστά παπούτσια και μακριές κάλτσες όταν βρίσκεστε σε περιοχές με βλάστηση ή αμμώδη εδάφη. Αν εργάζεστε στον κήπο, φοράτε προστατευτικά γάντια και ελέγχετε προσεκτικά πριν σηκώσετε πέτρες ή άλλα αντικείμενα. Το κλίμα στο σπίτι μπορεί επίσης να παίξει ρόλο. Αυτά τα μυρμήγκια προτιμούν ξηρές συνθήκες, οπότε η διατήρηση υγρασίας γύρω από το σπίτι σας μπορεί να τα αποθαρρύνει. Ποτίστε τακτικά τον χορτάρι και τα φυτά, διατηρώντας το έδαφος υγρό. Απομακρύνετε σωρούς από ξερά φύλλα, κλαδιά ή άλλα υπολείμματα που θα μπορούσαν να παρέχουν καταφύγιο. Εάν υποψιάζεστε ότι έχετε αυτά τα μυρμήγκια στην ιδιοκτησία σας, ποτέ μην προσπαθήσετε να τα αντιμετωπίσετε μόνοι σας. Τα συνηθισμένα εντομοκτώνα που βρίσκονται στο εμπόριο δεν είναι αποτελεσματικά εναντίον τους και η προσπάθεια εξόντωσης μπορεί να τα εξαγριώσει περισσότερο. Καλέστε αμέσως εξειδικευμένους επαγγελματίες που έχουν την κατάρτιση και τον εξοπλισμό να χειριστούν με ασφάλεια αυτόν τον τύπο απειλής. Αν παρόλα αυτά τσιμπηθείτε από ένα Pogonomyrmex maricopa, η ταχύτητα αντίδρασης μπορεί να σας σώσει τη ζωή. Τα πρώτα σημάδια είναι έντονος, καυτός πόνος στο σημείο του τσιμπήματος, που ακολουθείται γρήγορα από πρίξιμο. Αν ο πόνος είναι διαφορετικός από οτιδήποτε έχετε νιώσει πριν, αν το πρίξιμο εξαπλώνεται πέρα από το άμεσο σημείο του τσιμπήματος ή αν αισθάνεστε οποιοδήποτε δυσκολία στην αναπνοή, ζάλι ή ναυτία, καλέστε άμεσα το 166. Στο δρόμο προς το νοσοκομείο, αν έχετε πρόσβαση σε αντισταμινικό όπως η φενιραμίνη, πάρτε μια δόση. Αν έχετε ιστορικό σοβαρών αλλεργικών αντιδράσεων και διαθέτετε αδρεναλίνη αυτοεγχύτη, χρησιμοποιήστε τη χωρίς δισταγμό. Ακόμη και αν δεν είστε σίγουροι ότι το έντομο που σας τσίμπησε ήταν Pogonomyrmex maricopa, οι συνέπειες του να περιμένετε μπορεί να είναι καταστροφικές. Οι γιατροί που έχουν αντιμετωπίσει περιπτώσεις δηλητηρίασης από αυτό το έντομο συμφωνούν ότι η έγκαιρη θεραπεία είναι ζωτικής σημασίας. Τα πρώτα 20 λεπτά μετά το τσίμπημα είναι κρίσιμα. Σε αυτό το χρονικό διάστημα, το δηλητήριο δεν έχει ακόμη εξαπλωθεί πλήρως στο κυκλοφορικό σύστημα και οι θεραπείες είναι πολύ πιο αποτελεσματικές. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμη πιο ανατριχιαστικό που οι ερευνητές ανακάλυψαν πρόσφατα. Το Pogonomyrmex maricopa δεν είναι μόνο του. Ανήκει σε μια οικογένεια μυρμηγκιών που ονομάζεται Harvester Ants ή μυρμήγκια συλλέκτες και πολλά από τα συγγενικά του είδη έχουν επίσης εξαιρετικά ισχυρό δηλητήριο. Το Pogonomyrmex barbatus, το Pogonomyrmex rugosus και το Pogonomyrmex occidentalis μπορεί να μην είναι τόσο θανατηφόρα όσο ο βασιλιάς τους, αλλά μπορούν ακόμη να προκαλέσουν σοβαρό τραυματισμό. Αυτό σημαίνει ότι οι περιοχές κινδύνου είναι πολύ περισσότερες από ό,τι αρχικά πιστεύαμε. Από το Κολοράντο μέχρι το Μεξικό, από την Καλιφόρνια μέχρι το Τέξας, εκατομμύρια άνθρωποι ζουν σε περιοχές όπου τουλάχιστον ένα από αυτά τα θανατηφόρα είδη μπορεί να βρίσκεται κρυμμένο στο έδαφος κάτω από τα πόδια τους. Και το χειρότερο, τα περισσότερα από αυτά τα άτομα δεν έχουν ιδέα για τον κίνδυνο. Η ιστορία του David Rodriguez, ενός εργολάβου από το Τέξας,
αποκαλύπτει πόσο εύκολα μπορεί κάποιος να βρεθεί αντιμέτωπος με αυτόν τον αόρατο εχθρό. Ο Ντέιβιντ εργαζόταν σε ένα εργοτάξιο όταν το μπουλντόζερ χτύπησε κατά λάθος μια μεγάλη φωλιά μυρμηγκιών. Αρχικά, κανείς δεν έδωσε σημασία, μήπως δεν είχαν χτυπήσει εκατοντάδες φωλιές εντόμων στη διάρκεια της καριέρας τους. Αλλά αυτή τη φορά ήταν διαφορετικά. Μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα, χιλιάδες εξαγριωμένα μυρμήγκια άρχισαν να βγαίνουν από το χαλασμένο έδαφος. Ο Ντέιβιντ, που βρισκόταν κοντύτερα στο σημείο, δέχτηκε την πρώτη επίθεση. Μέσα σε δευτερόλεπτα, δεκάδες μυρμήγκια είχαν σκαρφαλώσει στα παπούτσια και τα παντελόνια του, τσιμπώντας τον επανειλημμένα. Οι φωνές του έκαναν τους συναδέλφους του να τρέξουν για βοήθεια, αλλά και εκείνοι δέχτηκαν επίθεση καθώς πλησίαζαν. Σε λίγα λεπτά, 3 εργάτες βρίσκονταν σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Ο Ντέιβιντ, που είχε δεχτεί τα περισσότερα τσιμπήματα, κατέρευσε σε 15 λεπτά. Η καρδιά του σταμάτησε να χτυπάει 2 φορές το δρόμο προς το νοσοκομείο. Μετά από εβδομάδες στη μονάδα εντατικής θεραπείας και μήνες αποκατάστασης, ο Ντέιβιντ επέστρεψε στη ζωή, αλλά με μόνιμες συνέπειες. Το νευρικό του σύστημα είχε υποστεί βλάβες που του προκαλούν χρόνιους πόνους και η καρδιά του δεν λειτουργεί ποτέ ξανά με την ίδια αποδοτικότητα. Χειρότερα, ανέπτυξε μια ακραία φοβία για όλα τα έντομα, μια κατάσταση που οι ψυχίατροι ονομάζουν μετατραυματικό στρες από δηλητηρίαση. Αλλά υπάρχει κάτι που κάνει το Πογκόνο Μυρμέξ Μαρικόπα ακόμη πιο απρόβλεπτο. Οι ερευνητές ανακάλυψαν ότι η συγκέντρωση του δηλητηρίου του ποικίλει ανάλογα με την εποχή, τη διατροφή του και ακόμη και το στρες της αποικίας. Μυρμήγκια που ζουν σε περιοχές με λιγότερη τροφή τείνουν να έχουν πιο ισχυρό δηλητήριο, σαν το σώμα τους να συμπυκνώνει όλη τη διαθέσιμη ενέργεια σε αυτό το θανατηφόρο όπλο. Επίσης, τα μυρμήγκια που έχουν ενεργοποιηθεί από προηγούμενες απειλές παράγουν δηλητήριο με διαφορετική χημική σύνθεση, πιο επιθετικό και ταχύτερα δρόντος. Αυτό σημαίνει ότι αν μια αποικία έχει ήδη δεχτεί επίθεση ή όχληση στο παρελθόν, οι επόμενες συναντήσεις μπορεί να είναι ακόμη πιο επικίνδυνες. Είναι σαν τα μυρμήγκια να θυμούνται την απειλή και να προετοιμάζονται για πόλεμο. Πρόσφατες μελέτες έχουν επίσης αποκαλύψει ότι το Πογκόνο Μυρμέξ Μαρικόπα μπορεί να επιβιώσει σε πολύ πιο ακραίες συνθήκες από ό,τι πιστεύαμε. Μπορεί να αντέχει θερμοκρασίες από 10 βαθμούς κάτω από το 0 μέχρι 55 βαθμούς Κελσίου. Μπορεί να παραμείνει χωρίς τροφή για μήνες, εισερχόμενο σε μια κατάσταση αναστολής όπου ο μεταβολισμός του επιβραδύνεται σχεδόν στο 0. Αυτές οι ικανότητες επιβίωσης το καθιστούν ιδανικό για να εξαπλωθεί σε νέες περιοχές. Μπορεί να ταξιδέψει κρυμμένο σε φορτία, να επιβιώσει σε δεξαμενές καυσίμων, ακόμη και να περάσει μέρες στο εσωτερικό κλιματιζόμενων οχημάτων χωρίς να υποστεί βλάβες. Όσο περισσότερο εξαπλώνεται το εμπόριο και τα ταξίδια, τόσο περισσότερες ευκαιρίες έχει αυτό το θανατηφόρα πλάσμα να βρει νέα σπίτια. Ο δόκτορας Μάρκος Ρίβερα, ένας εμπειρότατος τοξικολόγος από το Πανεπιστήμιο του Μεξικό, έχει αφιερώσει την καριέρα του στη μελέτη αυτού του εντόμου. Σύμφωνα με τις έρευνές του, υπάρχουν ισχυρές ενδείξεις ότι το Πογκόνο Μυρμέξ Μαρικόπα εξακολουθεί να εξελίσσεται. Δείγματα που συλλέχθηκαν τα τελευταία 10 χρόνια δείχνουν ότι το δηλητήριό του γίνεται όλο και πιο πολύπλοκο, με νέες τοξίνες που εμφανίζονται στη σύνθεσή του. Αυτό που τον ανησυχεί περισσότερο είναι ότι αυτές οι νέες τοξίνες φαίνεται να είναι πιο στοχευμένες στο ανθρώπινο νευρικό σύστημα, σαν το μυρμήγκι να μαθαίνει από κάθε συνάντηση με ανθρώπους και να βελτιστοποιεί το όπλο του. Η φυσική επιλογή, που συνήθως χρειάζεται χιλιάδες χρόνια για να φέρει σημαντικές αλλαγές, φαίνεται να επιταχύνεται λόγω της συχνότερης επαφής με τον άνθρωπο. Υπάρχει επίσης μια σκοτεινή πλευρά που οι ερευνητές μόλις άρχισαν να κατανοούν. Το δηλητήριο του Πογκόνο Μυρμέξ Μαρικόπα δεν προκαλεί μόνο φυσικό τραύμα. Μελέτες σε θύματα που επέζησαν από σοβαρές επιθέσεις δείχνουν ότι υπάρχουν και μακροπρόθεσμες ψυχολογικές συνέπειες. Οι τοξίνες φαίνεται να επηρεάζουν τη λειτουργία του εγκεφάλου με τρόπους που δεν καταλαβαίνουμε πλήρως ακόμη. Θύματα αναφέρουν χρόνια προβλήματα μνήμης, δυσκολίες συγκέντρωσης και σε κάποιες περιπτώσεις αλλαγές στην προσωπικότητα που διαρκούν μήνες ή χρόνια μετά το αρχικό τραύμα. Ορισμένοι ερευνητές πιστεύουν ότι το δηλητήριο μπορεί να διασχίζει τον αιματοεγκεφαλικό φραγμό και να προκαλεί μικροσκοπικές βλάβες σε νευρικά κύτταρα,
με συνέπειες που εκδηλώνονται μήνες αργότερα. Η ιστορία της Άννα Νταβίντσον, μιας δασκάλας από την Καλιφόρνια, είναι ένα τρομακτικό παράδειγμα αυτών των κρυμμένων συνεπειών. Η Άννα επιβίωσε από μια επίθεση Pogonomyrmex maricopa με ελάχιστες φαινομενικά μόνιμες βλάβες. Μετά από μια εβδομάδα στο νοσοκομείο, επέστρεψε στη δουλειά της, πιστεύοντας ότι ήταν τυχερή που τα γλίτωσε. Αλλά 2 μήνες αργότερα άρχισε να παρατηρεί προβλήματα. Δεν μπορούσε να θυμηθεί ονόματα μαθητών που δίδασκε για χρόνια. Ξεχνούσε που είχε αφήσει το αυτοκίνητό της. Χειρότερα, άρχισε να έχει εκρήξεις θυμού που δεν ήταν χαρακτηριστικές της προσωπικότητάς της. Οι γιατροί την έστειλαν σε νευρολόγους, ψυχιάτρους και τελικά σε ειδικούς για τοξικολογία. Μετά από εκτεταμένες εξετάσεις, ανακαλύπτηκε ότι είχε υποστεί μικροσκοπικές βλάβες σε περιοχές του εγκεφάλου που είναι υπεύθυνες για τη μνήμη και τον έλεγχο των συναισθημάτων. Οι τοξίνες του μυρμηγκιού είχαν κυριολεκτικά τρυπήσει μικροσκοπικές τρύπες στον εγκέφαλό της, βλάβες που θα της επηρεάζουν τη ζωή για πάντα. Η Άννα αναγκάστηκε να πάρει πρόωρη συνταξιοδότηση και να ζει με τη βοήθεια της οικογένειάς της. Η ιστορία της έγινε το κίνητρο για νέες έρευνες σχετικά με τις μακροπρόθεσμες επιπτώσεις του δηλητηρίου, του Pogonomyrmex maricopa, αλλά ταυτόχρονα αποκάλυψε πόσα πολλά δεν ξέρουμε ακόμη για αυτό τον αόρατο εχθρό. Τα τελευταία χρόνια, οι επιστήμονες έχουν αρχίσει να αναπτύσσουν νέες στρατηγικές για την αντιμετώπιση αυτής της απειλής. Η ανάπτυξη ειδικών αντιδότων είναι μια από αυτές, αλλά η πολυπλοκότητα του δηλητηρίου καθιστά τη διαδικασία εξαιρετικά δύσκολη. Κάθε φορά που οι ερευνητές νομίζουν ότι έχουν κατανοήσει πώς λειτουργεί μια τοξίνη, ανακαλύπτουν άλλες που αλληλεπιδρούν μαζί της με απροβλέπτους τρόπους. Ωστόσο, υπάρχει ελπίδα. Πρόσφατες εξελίξεις στη βιοτεχνολογία έχουν επιτρέψει στους ερευνητές να δημιουργήσουν συνθετικές πρωτεΐνες που μπορούν να εξουδετερώσουν συγκεκριμένες τοξίνες. Εάν αυτές οι έρευνες αποδειχθούν επιτυχείς, μπορεί στο μέλλον να υπάρχει ένα αποτελεσματικό αντίδοτο για το δηλητήριο του θανατηφόρου του μυρμηγκιού. Μέχρι τότε όμως, η καλύτερη άμυνά μας είναι η προσοχή, η γνώση και ο σεβασμός προς αυτόν τον μικροσκοπικό αλλά θανατηφόρο κίνδυνο. Το Pogonomyrmex maricopa μας θυμίζει ότι στη φύση το μέγεθος δεν καθορίζει την ισχύ. Κάποιες φορές, οι μικρότεροι εχθροί είναι οι πιο επικίνδυνοι από όλους. Καθώς κλείνουμε αυτή την τρομακτική ιστορία, θυμηθείτε, το αόρατο τέρας μπορεί να κρύβεται ακριβώς εκεί που δεν το περιμένετε. Σε κάθε κήπο, σε κάθε πάρκο, κάτω από κάθε πέτρα μπορεί να βρίσκεται μια αποικία από αυτά τα θανατηφόρα πλάσματα, περιμένοντας υπομονετικά την επόμενη συνάντηση με τον άνθρωπο. Η επόμενη φορά που θα περπατήσετε έξω, θυμηθείτε την ιστορία του Pogonomyrmex maricopa και προστατέψτε τον εαυτό σας από τον πιο δηλητηριώδες έντομο του πλανήτη. Αν σας άρεσε αυτό το ταξίδι στον κόσμο της απίθανης φύσης και θέλετε να μάθετε για περισσότερα μυστηριώδη και επικίνδυνα πλάσματα, μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο και να κάνετε subscribe στο κανάλι Απίθανη Φύση για να μην χάσετε ποτέ τις νέες μας ανακαλύψεις. Γράψτε στα σχόλια αν έχετε βιώσει κάποια παράξενη συνάντηση με επικίνδυνα έντομα ή αν θέλετε να μάθετε για κάποιο άλλο θανατηφόρο πλάσμα. Κοινοποιήστε το βίντεο σε φίλους που αγαπούν τα μυστήρια της φύσης, αλλά προσοχή, μπορεί να τους χαλάσετε τον ύπνο. Και τώρα, η μεγάλη ερώτηση που θα σας κρατήσει ξάγρυπνους: αν ξέρατε ότι στον κήπο σας κρύβεται το πιο δηλητηριώδες έντομο του πλανήτη, θα τολμούσατε να βγείτε ξυπόλυτοι για να πάρετε το γράμμα από το γραμματοκιβώτιο?